Γεια σας παιδιά, σήμερα ήρθα μια βόλτα στον κήπο, εδώ που έχουμε βάλει τα καρπουζάκια μας και θα μπούμε στη διαδικασία σήμερα να τα κλαδέψουμε και να τα καθαρίσουμε για να μπορέσουμε να πάρουμε πιο γρήγορα τα καρπουζάκια μας, να είναι καλύτερη ποιότητά τους, να είναι πιο γλυκά και να αποτρέψουμε και τον περονόσπορο και διάφορους άλλους μύκητες που μπορούν να προσβάλλουν τα φυτά μας, να πετύχουμε δηλαδή καλύτερο αερισμό. Έπρεπε να το είχα κάνει πολύ νωρίτερα, αλλά λόγω του φόρτου της εργασίας και της υποχρεώσης μας, δυστυχώς σήμερα βρήκαμε λίγο χρόνο. Καλή οργά παρά ποτέ βέβαια, θα τα καθαρίσουμε σήμερα και πιστεύω σύντομα να έχουμε τα πρώτα μας καρπουζάκια. Θα σας κάνω μια βόλτα να δείτε κατά μήκος της γραμμής που έχουν πιάσει και έχουν δέσει εδώ. Έχουμε 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, έχουμε 2 έξω, 10, 11, 12, 13, 14 και ένα έξω 15 καρπουζάκια. 15 καρπουζάκια σε εξέλιξη. Τώρα παιδιά θα προσπαθήσω να αραιώσω τα φυτά όπως έχω κάνει σε αυτές τις 3 πρώτες ρίζες, να ξεχωρίσω από ποια βλαστάρια έχουν δώσει τα πρώτα φρούτα που αναπτύσσονται και θα σας δείξω πώς τα κλαδεύω, είτε ολόκληρα τα βλαστάρια είτε στη συνέχεια τους. Το σκεπτικό μου παιδιά είναι να ανοίξω πρώτα το φυτό από τη ρίζα του για να δω αφενός πόσα βλαστάρια φεύγουν από την κάθε ρίζα και πόσους καρπούς έχει δέσει. Από αυτή τη ρίζα λοιπόν έχουμε 1, 2, το δεύτερο αυτό ξεκινάει μόλις, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Νομίζω ότι τα 8 είναι πάρα πολλά. Θέλω να τα κάνω 6. Οπότε το νεαρό που μόλις ξεκινάει θα το κόψω κατευθείαν εξ αρχής. Και θα διαλέξω και άλλο ένα. Θα διαλέξω αυτό που δεν έχει φρούτο επάνω του και θα κρατήσω τα 6 που μας έμειναν. Τώρα παιδιά θα ψάξω ένα-ένα τα βλαστάρια για να δω πού έχουν δέσει τον καρπό, πού πρόκειται να δέσει και θα σας δείξω τι ακριβώς θα κάνω. Ας πούμε σε αυτό εδώ το πρώτο μας καρπουζάκι από το συγκεκριμένο βλαστάρι το οποίο ξεκινάει από εδώ, για να επιταχύνω την ορίμανση του φρούτου και για να το κάνουμε πιο γλυκό, να βελτιώσω την ποιότητά του, θα κόψω το παρακλάδι από αυτό το κεντρικό βλαστάρι και στην αρχή και αυτό που εξελίσσεται και στην πορεία βλέπω ότι δεν έχει κάποιο άλλο πριν το καρπουζάκι, οπότε ακριβώς μετά το καρπουζάκι θα έρθω και θα κάνω ένα κόψιμο. Όπως θα κόψω και το νεαρό του βλαστάρι αυτό που εξελίσσεται μόλις ξεκίνησε δηλαδή. Κόψουμε και ένα φυλαράκι που δένει και θα αφήσω το μάτι του, το οποίο μας δείχνει ακριβώς αυτό εδώ το λεπτό μάτι πριν από εκεί που δένει ο καρπός, είναι αυτό που μας δείχνει όταν ξεραίνεται ότι πλέον το φρούτο μας έχει οριμάσει και είναι έτοιμο για κόψιμο. Είναι μία ένδειξη τουλάχιστον. Σε αυτό το φυτό παιδιά, όπως βλέπετε έχει δέσει τον καρπό του εδώ, θα κόψω το τελευταίο βλαστάρι, αλλά όπως βλέπετε έχω ένα βλαστάρι το οποίο είναι περίπου 2 μέτρα, μου έχει δώσει ένα καρπό ο οποίος δεν είναι γονιμοποιημένος και θα απορριφθεί, το ίδιο και αυτό το βλαστάρι, έχω άλλα 6 σε αυτό το φυτό, οπότε αυτά θα τα κόψω εξ αρχής για να δώσει το φυτό του, να δώσει το φυτό τη δύναμή του στα φρούτα που εξελίσσονται στα υπόλοιπα βλαστάρια του, τα οποία είναι νεαρά και φυσικά γι' αυτό εδώ το μικρούλι που έχει δέσει και προχωράει. Και έτσι θα συνεχίσω παιδιά
αραιώνοντάς τα όσο μπορώ. Φυσικά, όπως σας είπα και προηγουμένως, αυτή η δουλειά όταν γίνει πιο νωρίς είναι πολύ πιο εύκολη, γιατί τώρα είμαι υποχρεωμένος να ψάχνω από πού ξεκινάει το βλαστάρι, από ποια ρίζα, στο φρούτο ποια είναι το βλαστάρι που οδηγείται μάλλον από τη ρίζα και που συνεχίζει. Πρέπει να ψάχνω δηλαδή να κάνω το διπλό κόπο. Και φυσικά, επειδή είναι μπλεγμένα μεταξύ τους, για να κάνω αυτή τη δουλειά χρειάζεται πολύ περισσότερος χρόνος και δεν μπορώ να τα αραιώσω και σωστά. Δηλαδή, πρέπει να ψάχνω κάθε φορά το βλαστάρι. Ενώ αν γίνεται από την αρχή, όταν τα βλαστάρια έχουν το πολύ 80 πόντους με 1 μέτρο μήκος, είναι πολύ πιο εύκολο. Και όταν, παιδιά, επιλέγω να θυσιάσω ένα βλαστάρι από μία ρίζα, θα επιλέξω ένα βλαστάρι το οποίο δεν έχει φρούτο επάνω και είναι πολύ μεγάλο, δηλαδή καταναλώνει πολύ ενέργεια από τη ρίζα μας. Έτσι θα επιλέξω, αν είναι να κόψω κάποιο δηλαδή από βλαστάρι εξ αρχής, θα επιλέξω ένα από τα μεγάλα τα οποία δεν έχουν φρούτο επάνω. Επίσης, σε κάποια νεαρά βλαστάρια, αυτό που μπορούμε να κάνουμε είναι να τους κόψουμε την άκρη και στα δεσίματά του εδώ, στα προηγούμενα δηλαδή λουλούδια του, να δέσει σύντομα τα καρπουζάκια και να τα υποστηρίξει καλύτερα, καθώς θα του κόψουμε εμείς την ανάπτυξη. Και έτσι κόβοντας έχουμε και μπροστά μας να παίρνουμε δηλαδή αργότερα στο χρόνο και νέα φρούτα από τα νέα βλαστάρια που θα δημιουργηθούν. Και τώρα, παιδιά, που ολοκλήρωσα και τα αρέωσα αρκετά, το μόνο που μου μένει είναι να βάλω λίγο άχυρο κάτω από τους καρπούς που έχουν σχηματιστεί, γιατί δεν έχω ξαναβάλει καρπούζια και πεπόνια πάνω στο ύφασμα εδαφοκάλυψης και φοβάμαι λόγω του ότι είναι μαύρο μήπως ανάψουν τα φρούτα από τη θερμοκρασία και από τον ήλιο. Θα αφήσω ένα χωρίς να βάλω το άχυρο και τα υπόλοιπα θα τα κάνω έτσι για να είμαι σίγουρος. Πιστεύω τα καρπουζάκια μας να είναι πολύ γλυκά όπως κάθε χρόνο και να πάρουμε μεγάλα φρούτα έτσι εντυπωσιακά. Λοιπόν, ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε. Κάντε εγγραφή στο κανάλι μας και πατήστε το καμπανάκι για να λαμβάνετε ειδοποίηση κάθε φορά που ανεβάζουμε βίντεο. Να είστε καλά.